για όλους να κερδίσουν 15 ευρώ πολύ εύκολα κάνοντας την εγγραφή από το link. Και μετά θα μπορέσει και εσύ να προσκαλέσεις και να κερδίσεις 15 ευρώ. Δεν χρειάζεται κάτι να φοβόσαστε, είναι εντελώς δωρεάν και μπορείς να τα καταναλώσεις κατευθείαν με την κάρτα σου, είναι δωρεάν, μπορείς να πληρώνεις κατευθείαν. Οπότε είναι ευκαιρία μέχρι τις 26 του μήνα που έχει τώρα αυτή τη στιγμή να κερδίσετε 15 ευρώ φέρνοντας φίλους και θα βοηθήσετε εμένα να βγάλω κι εγώ 15 ευρώ, αλλά και εσείς θα μπορέσετε με το που κάνετε εγγραφή και τελειώσει η εγγραφή σας να κερδίσετε 15 ευρώ και να συστήνετε και φίλους. Οπότε είναι μια πολύ καλή ευκαιρία για όλους. Μην το αφήνετε, είναι μέχρι τις 26 του μήνα.